Να πάμε 3 άτομα. Και το ξεχάσαμε τελείως, ρε. Είδε μετά... Για χθες ήταν, είδε χθες Δεν στο story πήγατε. και μου Δεν λέει, bro, πήγατε. ναι ρε, δεν πήγαμε απλά. Είχε κλείσει πριν καιρό, ρε Μάνουελ, πριν 2 εβδομάδες, ξέρω εγώ. Εγώ δεν ήξερα τι μέρα ήταν, μου έλεγε Κυριακή, ξέρω εγώ, δεν ήξερα ποια Κυριακή εννοούσε. Η Κυριακή μας πέρασε εκεί το story και μου λέει, bro, είχαμε κλείσει τραπέζι και δεν πήγαμε, bro. Λέει. Και τι, δεν του στείλε μήνυμα. Ο φίλος του Μανώλη. Μου λέει, μαλάκα, του λέω. Δεν του στείλε μήνυμα ο φίλος του Μανώλη. Όχι, δεν τους λέω. Τι. Λοιπόν, να πω και στον κόσμο, καταρχάς ο τίτλος στο Twitch δεν είναι σωστός, αλλά αυτό είναι λίγο η εξέλιξη. Όχι, τι έχεις βάλει εδώ μπάρες, ρε μπρο. Πού ρε? Εδώ, τέλος πάντων, στη γωνία ανεβαίνοντας. Στη γωνία ανεβαίνοντας. Για τα rooms. Τι έχεις βάλει και banners. Ρε μπρο, να σου πω κάτι, εγώ θέλω να ανοίξω το server να παίξω τόσες μέρες και δεν μπορώ. Ναι, bro, δεν ξέρω πώς θα γίνει αυτό. Θα σου δώσω το λογαριασμό μου στο τέτοιο, ρε. Στο Ρε μπρο, Ατέρνος. δεν μπορώ κάπως αλλιώς. Όχι, νομίζω δεν γίνεται, ρε. Από εδώ πήρες κάτι. Είχαμε βάλει κάτι εδώ στους φούρνους. Στους φούρνους. Ναι. Για ψήσιμο. Όχι, όλα ευθεία. Δεν είχε κάτι, κάτι φωτιές δεν είχες βάλει. Α, ναι, ρε, λέω να το ανοίξω για να βάλουμε κανένα enchanting εκεί μέσα. Όχι ρε μπρο, βάλε τις φωτιές και θα βάλουμε αλλού το enchanting table. Δηλαδή, ας αφήσουμε ένα σημείο για τα τζάκια και μετά κάπου άλλο ξεχωριστό. Ναι ρε, εννοείται. Μην είναι κάπου μαζί, είναι κάτι διαφορετικό. Οκ. Εντάξει, θα το ξανακλείσω τότε. Έχω τα υλικά. Έκανα τέτοια να ξέρω. Εγώ ήρθα τώρα από την άλλη μεριά του βουλού. Ανέβηκα το βουλού και ήρθα από την άλλη και έχει ολόκληρο spruce forest. Ωραία, κάτσε να δείξω στον κόσμο το δωμάτιό σου. Λοιπόν, αυτό... Έχεις δει βάλανε διαφορετικά χρώματα ζώα, bro, ανάλογα το bio. Εγώ έχω δει που αλλάξαν τις φωνές. Στους villagers. Δεν ξέρω αν το έχεις δει. Bro, ας πούμε τώρα στο spruce έχει μαύρες κότες, bro, και ξέρω κάτι καφέ αγελάδες. Κάτσε να βάλω, γιατί είχα τόση ώρα ένα πώς λέγεται, ένα skin, πώς λέγεται. Α, το texture pack. Ναι, κάτσε να βάλω το κλασικό γιατί... Λοιπόν, και να ξεκινήσω από εδώ να δείχνω. Καλά, όλα αυτά τα έχουμε δει στο πρώτο που έγιναν, στο πρώτο επεισόδιο. Αλλά το δωμάτιο του Γιάννη νομίζω δεν ήταν complete. Τώρα είναι. Είναι full. Έχω να κάνω κάτι για τον άλλο τοίχο, ρε. Κάτι πρέπει να βρω να βάλω εκεί. Μπορείς αν θες να το διαλύσεις αυτό τον τοίχο που συνορεύει με το δικό μου δωμάτιο, γιατί πιθανότατα θα κάνω κάτι εγώ περίεργο τώρα. Δεν ξέρω. Αχ, μου φαίνεται πολύ κακό τώρα το Minecraft χωρίς το τέτοιο, χωρίς το skin. Το texture pack, Ναι. Εγώ γι' αυτό δεν βάζω, bro. Ναι ρε φίλε. Μετά το συνηθίζεις πολύ. Γάμισε τα. Καλά, όσα έχω, ξέρω εγώ, είναι 15 version πίσω, ρε. Αυτά που έχω κατεβασμένα. Καλά, νομίζω και το δικό μου κάποια version πίσω είναι. Βγάζεις και να μου λέει non-compatible. Cave, μεγάλο. Θα κάνω κάτι full περίεργο τώρα, θα δούμε. Πέρα τη γουστάρεις θα έφερνω. Τι είναι ρε bro. Πρέπει πάρα πολλά πράγματα που δεν ξέρω bro. Που δεν τα έχω δει ποτέ. Έχεις δει που αλλάξαν τις φωνές στους villagers, bro? Όχι ρε bro. Ναι, τους αλλάξαν. Τους ακούς μες στη ψυχή σου. Για λίγο, ξέρω εγώ, τον ίδιο θόρυβο κάνουν.
Δεν κάνω τον ίδιο. Ούτε τη Δεν υπάρχει διαφωνία. περίπτωση να το αλλάξαν αυτό, bro. Θα έχει φάει κανένα clickbait, no. Τώρα το είδα, bro. Πριν που έπαιζα single player. Α, έπεσε σε village. Ναι, ρε. Έχω village εκεί. Τι είναι αυτό, ρε, bro. Για μίλα λίγο, ρε, bro. Για μίλα λίγο να κάνω μια ρύθμιση. Ναι. Μη φαίνεις το. Δεν χρειάζεται να φέρεις το μικρόφωνο κοντά σου. Απλά να κάνω ρύθμιση θέλω. Θα το φέρνω εκεί που θα το έχω κανονικά. Να το κακουνίσει. Το boost. Είναι τόση ώρα πίσω. Τον ρυθμίζω να το φέρω καλά. Είναι πίσω το μικρόφωνο και πηγαίνει μπροστά και λέει. Πηγαίνει μπροστά κοθόρνος. Έλα, εδώ το χαρέ. Μαλάκα, τι είναι αυτό. Το μαλάκα. Τι έγινε. Μαλάκα, Μαρία. Μαλάκα. Μαλάκα, Μαρία, τι είναι αυτό, ρε, μαλάκα. Είναι ένα πράγμα μπλε, ρε. Είναι τεράστιο, ρε. That's what she said. Με βαράει μέσα από blocks. Πεθαίνεις, rip. Ναι, πέθανα νομίζω, bro. Πέθανες. Ναι, ρε, με βαράει μέσα από blocks, ρε. Σε παρακαλώ, θέλω να δω να γράφει Γιάννη died. Δεν ξέρω τι είναι αυτό το πράγμα, bro. Πρώτη φορά το βλέπω. Με βαράει μέσα από blocks και μέσα από την ασπίδα. 4, 5, 6, Και έχω βρει diamonds, μαλάκα, και δεν πάω να τα μαϊνάω. 6, 7. Αυτό είναι 7. Και αυτό είναι 6. God damn it. Ωραία, bro, δεν έχω φαΐ, ρε, bro. 6, 7. Ρε, με παγιδέψει, bro. Πεθαίνεις, ρε. Δεν έχω καταλάβει. Είμαι σε ένα σημείο που δεν μπορεί να με βαρέσει. Αλλά όταν πάω κοντά αλλού με βαράει, ρε, bro. Θες να με κάνεις τυπή. Τι λέω. Θα ψήσω άιρο να φτιάξω πανοπλία. Μπορείς να πας λίγο πιο πίσω στο μικρόφωνο. Εδώ, καλά είναι. Ναι, καλά είναι. Εντάξει. Κοθόρνε. Έχω το ρεκόρ ορθοστασίας με κοθό. Πού πήγατε χθες, ρε, bro? Χθες. Ναι, ή προχθές. Πότε μιλήσαμε, ρε. Χθες μιλήσαμε. Εγώ μίλησα με τον Μανώλη. Μαζί ήμασταν εκείνη την ώρα, ρε. Α, Όχι, ρε, μας πήρε ο Σφάκ, ρε. ο Σφάγ ήτανε. Ναι, ρε. Μας Πώς πήρε ο τι? Σφάκ και... Α, για το βράδυ λες. Ναι, ρε. Νομίζω το μεσημέρι. Πήγαμε Νέα Πέρα. What? Είστε τρελή παλαβή. Ναι, βάρισε τρέλα ο Κωστής. Ναι. Τον είδατε, πρώτη φορά μετά από τόσο καιρό. Ο Μανώλης έχει βγει μαζί του μια-δύο φορές. Εγώ, εντάξει, τον είχα δει, τον είχα χαιρετήσει δηλαδή, εδώ κοντά στο σπίτι. Αλλά δεν είχαμε βγει, ξέρεις, να την αράξουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα αυτό που κάνω είναι ό,τι χειρότερο αυτό που κάνω. Τι. Χρειάζεται να δεις. Δεν έχω κάνει, δεν ξέρω καν τι κάνω. Να σου καπνίσει, Ναι, πραγματικά. Και καλά κάνεις, άρεσε. Η ιδέα είναι να πάω bedrock τώρα από εκεί και πέρα. Απλά, ξέρεις τι γίνεται. Θετικά. Θα δεις τι κάνω. Απλά όταν θα έρθεις θέλω να μου πετάς αξίνες από πάνω. Τα αξίνες από πάνω. Ναι.
Θα τις χρειαστώ γι' αυτό. Ρε, αυτό μου βαράει κάτι σαν λέιζερ, ρε, bro. Τι λες ρε. Το ίδιο παιχνίδι παίζουμε. Ναι, bro. Όντως. Έχεις ιδέα με τι έχω μπλέξει εγώ εδώ. Δεν έχω φαΐ, bro. Θα αντιμετωπίσω. Τρώω rotten flesh. Τι κάνεις ρε. Κάτσε. Θα δεις, bro, να σου πέσει εσένα αυτό εδώ που έχω βρει εγώ Να εδώ σε πέρα. ρωτήσω. Έχεις τις πάνω σου. Να σε ρωτήσω bro. Έχει και άλλα diamonds, Έκανες follow με το καινούργιο account στο Twitch. Ναι, έκανα, ναι. Πρέπει γιατί δεν μου βγάζεις ειδοποιήσεις. Τέλος πάντων, πρέπει πάλι να το κοιτάξω αυτή τη μαλάκια. Το είδες που Δεν σου βγάζει. μου έβγαλα affiliate για να πληρώνω από το Twitch. Έχει Όχι, ρε, τώρα, bro. ναι, έχει τώρα και subscribe button. Subscribe Μπράβο, ρε, button bro. και tires, tire 1, tire 2, tire 3. Τέλεια, ρε, bro. Μπράβο, ναι. Ποιο είναι κανένα tire 1. Καλύτερα να σου δώσω το τάλι, ρε, μάνα. Κάνε tire 3. Α, λες ότι έχεις ένα sub, Ναι, κάθε μέρα θα μου δεις 5 ευρώ. Ναι. Θα δίνω εγώ 5, να παίρνει 2,5 στο Twitch, 2,5 εσύ. Το Twitch δεν λέω. 50%. 30 νομίζω παίρνει. Δεν θυμάμαι, Άρα. κάπου το έλεγε το συμβόλαιο. Δεν το κοιτάξα κιόλας. Αλλά ήθελα τόσο καιρό να πάρω το affiliate. Αυτό πώς το επιτυχάνεις, ξέρω, να σου δώσω το affiliate. Έχει μέσα σε 30 μέρες πρέπει να κάνεις ένα goal που έχει 4 μικρά goals. Από followers, ξέρω, Followers, ή αριθμό stream. followers, view time, έχει πολλά. Τώρα... Επιχειρήσω να το φάω αυτό εδώ. Όχι, έφυγε. Πού πήγε? Ανάτο. Πού έρχεται, bro. Πεθανείς. Νομίζω. Να το παγίδεψα, το τρώω τώρα. Όχι, αυτό με τρώει. Είπες ψέματα, Δεν το βαρείς πάρα πολλές φορές, δεν πεθαίνει. Είναι τεράστιο, είναι σαν γκόλεμ. Να σου... Και έχω παγιδευτεί, bro. Με περιμένει στην έξοδο. Ακούς, είναι σαν φάντασμα πράσινο κάπως, μαύρο-πράσινο και έχει κραυγές. Ναι. Μαύρο μπλε είναι, ναι. Ναι, είναι, το ξέρω, ρε. Αυτό βγαίνει από μία... Δεν πεθαίνει αυτό με τίποτα, bro. Δεν πεθαίνει. Τώρα δεν πεθαίνει με τίποτα με αυτά που έχουμε, ρε. Έχω iron τέτοιο, ρε. Δεν πεθαίνει, bro. Το λες. Ναι, είναι, να σου πω, αυτό δεν είναι τόσο... Είναι όντως τρομακτικό γιατί όντως βγάζει κραυγές, αλλά δεν είναι... Δεν είναι κάτι. Εσύ λες δεν πεθαίνει, πώς δεν είναι κάτι, ρε. Δεν εντάξει. Ενώ δεν είναι... Είναι περισσότερο κραυγή παρά κάτι που να σε κάνει μονόχυτο, αυτό εννοώ. Ναι, μόνο αυτό δεν με κάνει, αν μου είναι 2-3, ρε, bro. Και Ναι. μου φάει όλο το φαΐ, bro. Δεν έχω φάει τώρα. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Μέσα σε σπηλιά είσαι, έτσι. Ναι, ρε. Ναι. Βρήκα έξοδο όμως. Το θέμα είναι ότι αυτό κάτι δίπλα σε κάτι diamonds που βρήκα, bro. Κατάλαβες τι παίζει. Ναι, νομίζω δεν είναι η ώρα να το πάρεις αυτό το Diamonds. Αν φτιάξω ένα iron sword μπορώ να το φάω. Ένα diamond sword. Λες. Δώσ' μου ένα λεπτό γιατί κάνω μαθηματικά στο κεφάλι μου τώρα. Βασικά δεν μπορώ να το φάω, ρε, επειδή δεν έχω... Μου έχει φάει 5-6 καρδιές.
Και δεν έχω φάει να τις Ναι, ρε. να πληρώσω. Αυτό Το άμα θέμα είναι ότι- πατήσεις εκεί πέρα που αυτό όταν κάνεις spawn βγαίνει από ένα πράγμα Ένα από πράγμα κάτω. που φωνάζει. Έχει... πώς να το πω. Α, έχει ανιχνευτές, σε βλέπει που είσαι. Όχι ρε, αυτό βγαίνει από κάπου που φαίνεται από που βγαίνει. Άμα πατήσεις πάνω εκεί σε κάνει teleport. Τώρα δεν θυμάμαι πού σε κάνει teleport. Μπρο, έκανε spawn πίσω μου. Πάλι με παγίδευσε μέσα σε μια τρύπα, ρε, μπρο. Πρώτη φορά το. Όλο αυτό, μπρο. Περνάς, μπρο, και ανάβουνε κάτι φώτα, Το ρε, φως κάτι... από πίσω μου. Είναι λες και σε παρακολουθεί που πηγαίνεις, μπρο. Νομίζω, μπρο, αυτά τα diamonds θα μείνουν για πάντα εκεί. Ήταν μεγάλο vein, μπρο. Ήτανε 4-5 σίγουρα. Κάνε screenshot τα chords σου. Δεν είμαι εκεί κοντά, έχω φύγει, μπρο. Εντάξει, βρήκα κι άλλα, ρε, έχω βρει άλλα 6. Σκρίνσου τα chords να ξέρουμε να έρθουμε να το φάμε, εννοείς. Ναι, ή να πάρουμε τα demos σου. Ναι, πρέπει να βγω λίγο έξω όμως, ρε, για να κάνει αυτό. Γιατί μπήκα από ένα cave, ρε, και ήταν στο άνοιγμα, δηλαδή. Κοίτα αυτό που κάνουν Έχω χαθεί λίγο εγώ τώρα, ρε, μπρο. πολύ κακό. Έχω καταλάβει κάθε φορά, σχεδόν κάθε φορά που βρέχει τώρα στο Minecraft είναι και αστραπές, μπρο. Και δεν είχε αστραπές μπρο παλιά. Είχε, ρε, αλλά όχι τόσο συχνά. Ήταν σπάνιο φαινόμενο. Τώρα βαράει συνέχεια αστραπές μου. Και άμα χτίσεις κάτι από ξύλο, μπρο, πρέπει να βάλεις τέτοιο, ρε. Το lightning rod, μπρο. Του παίρνει φωτιά το σπίτι. Πω έχω τώρα μια ιδέα πολύ τρελή για το δωμάτιό μου ρε φίλε, αλλά θα πάρει πολλή ώρα, δηλαδή πρέπει να παίζω σερί 10 ώρες για να το κάνω. Τι όχι, ρε. Σερί 10 ώρες. Εντάξει, μπορεί να το κάνεις και αύριο, ρε. Υπάρχει και αύριο άλλη μέρα. Σήμερα ζούμε. Μπορεί να πεθάνω στον ύπνο μου. Μπορεί Άρε, πουστικό creeper. να έχω άλλη αξίνα. Τέλεια. Ραβίν, μπρο, πουστικά μέρη, μπρο. Σου σκάει το creeper από πάνω. Νομίζω είναι τα μόνα που δεν έχουν φάει τέτοιο, αλλαγή τα ravines. Είναι ίδια. Ποια, ρε, Τα ravines. που δεν έχουν αλλάξει. Να.
Άρα είναι τα Ravens, δεν θέλω να λέγει. Δεν νομίζεις να ρίξει καθόλου iron, no. Εγώ πρέπει να βγω έξω ρε μπρο, έτσι πως θα πάω. Χωρίς φαΐ. Ωραία, πάλι σε τέτοιο κατέληξα ρε μπρο. Πάλι στα τοπία του έφτιαξε. Να τραβήξω ρε μπρο τα κόρτς εδώ. Να τα έχουμε. Είσαι εκεί που ήταν. Βρήκα κι άλλο τέτοιο. Αλλά αυτός κάνει spawn οπουδήποτε στο τέτοιο πας, έτσι. Ναι, ρε, σου λέω, έχει αυτά τα portals από κάτω του. Τι? Είναι κάτι portals από κάτω του που πατάει. Κάτι. Ναι, ρε, ναι, το είδα, ρε. Ναι, ναι, αυτά. Αυτά βγαίνει. Και έλεγα τι, γιατί είχα σηκωμένη την ασπίδα και με βάρισε το σκέλετο από μέσα, ρε. Ας πούμε, αυτό είναι επιβλητικό, έχει φωνές και τα λοιπά, αλλά δεν έχει καμία σχέση, ας πούμε, με Wither. Καταλαβες. Έχει το weird, αλλά αυτό όμως, ρε μπρο, σου φωνάζει, ρε μπρο, και σε βαράει μέσα από τα blocks, ρε. Ναι. Είναι περισσότερο φωνές σου λέω αυτό. Παρά damage. Με κόβει όμως, ρε. Ναι, τώρα μας κόβει, εννοείται. Τι έχεις πάει, ρε μπρο? Με iron έχεις πάει. Έχω. Ναι, ρε, full iron είπα. Εντάξει. Που τα ακούω, μπρο. Και τι άλλο, ρε μπρο, δεν είχαμε παρατηρήσει Πες το. όταν χτίσαμε. Πες το. Και ένα λόγο που είναι ακόμα πολύ καλό σημείο, ρε μπρο, αυτό που χτίζουμε, είναι ότι μπαίνεις από ένα. Είναι σαν ποτάμι, ξέρω εγώ, που ήταν από τη θάλασσα, ρε μπρο. Ναι, ναι. Άρα μπορούμε να το φτιάξουμε σαν φρούριο από τη θάλασσα. Ναι, ρε. Ότι συνεχίζει κιόλας μπορούμε να Το κάνουμε. Pirate Hideout, κατάλαβες. Ναι. Βέβαια εγώ τώρα εδώ, αυτό που κάνω δεν ξέρω τι θεματικό έχω. Θα δούμε. Εντάξει, χρειάζεται όλα να είναι το ίδιο θέμα, ρε μπρο. Θυμάσαι κάτι κακά σπίτια που έφτιαχνα κάποτε στον ουρανό με full glass? Τα θυμάσαι? Δεν ξέρω, μ' άρεσαν τότε αυτά. Προφανώς, ρε, τότε άρεσε, σου ναι. άρεσαν αυτά στην Minecraft. Ήταν πολύ θεαματικά όταν ήσουν θεαματικά όταν ήσουν μέσα. Ναι, ρε μπρο, γιατί ξέρεις τι, ήσουν μικρός, μπρο. Και Ναι, στο ναι. καλό με το Minecraft, ρε μπρο, είναι. Σκέφτεσαι, θα ήθελα να φτιάξω αυτό. Και μετά καταλαβαίνεις ότι όντως μπορεί να κάτσεις να το φτιάξεις άμα θες. Ναι, ναι, Το ναι. οτιδήποτε, μπρο. Το μόνο limit είναι η τέτοια σου. Imagination, Yes. Καλύτερο trailer όλων των εποχών, ίσως. Ναι. Αλλά μετά σκέφτομαι ότι είναι και το... Θυμάσαι... Έλα ρε. Το Viking. Το Viking. Βογοθού. Ψευδός, Ναι, ναι. Μου σπάσε το πίκα, ξέρω. Και εμένα τώρα, μόλις τώρα. Έχω άλλο. Πρέπει να ψήσω iron, bro. Λοιπόν, αυτό που κάνω είναι μια σκέτη τρέλα, φίλε Γιάνν. Αλλά θα το κάνω μέχρι τελικής πτώσης. Welcome to the chat room. Τι μου λέει ρε, έπεσε το ίντερνετ.
Λακία έκανα να φτιάξω ένα diamond pickaxe. Και ένα iron. Και έφυγα. Πρέπει να φύγω από εδώ. Αυτό είναι το θέμα. Αν έχω μάθει αρκετό iron. Μέσα με τα μούτρα να χτίσουμε και έχουμε φαΐ να φάμε, μπρο. Γιάν. Γιάν. Έχασα το γεν. Έχασα το Γιάν. Γιάν. Μπρο, πρόσεχε μην κάψεις κανένα ηχείο, Έρχομαι ρε μπρο με τον κλασικό τρόπο. Κάτσε λίγο γιατί έχω πιαστεί. Σκάβω για να ανέβω, το λέει, αδερφέ μου. πώς το λέει, ούτω-τρόπος, πώς το λέει ο της ρε. Ξέρεις, Έλα ρε ο Τεώστη. δεν έχω ιδέα ποιος είναι. Έλα ρε που δεν ξέρεις, ο Λίγδας ρε μπρο. Είπα να είμαι Α. friendly. Ξέρεις, Αναλόγως και ούτω-τρόπος, κάτι τέτοιο. δεν τα ξέρω εγώ αυτά που μου λες. Τι ψεύτης που είσαι. Πες άτα δεν έχω ιδέα ποιον λες, μπρο. Ο Λίγδας ρε μπρο, που βγαίνει και κάνει live έξω και του την πέφτουνε πιτσιρίκια. Α, που είναι λίγο περίεργος. Ναι, είναι βασικά. Μιλάει περίεργα. Όχι. Λέει. Ο Τόμπος, δεν γίνεται να με το ξέρεις μπρο. Θα σου κάνω ειδικά εντατικά μαθήματα ανεργίας TikTok. Από τι κάνω εδώ τώρα. Gold βρήκαμε το τσουβάλι, iron. Πάντως ξέρεις τι έχω καταλάβει, ότι το Aternos είναι λίγο καλύτερο από το Minecraft σε θέμα Ναι, ναι. lag. Ναι, δεν κολλάει καθόλου. Ναι. Γιατί Το Minecraft έκανε και τα Ρε lag μαλάκα. του μπόλικα. είναι λιγότερος ο κόσμος στο Aternos νομίζω. Μπορεί. Τι ακούγεται. Ρε, Στο ξέρεις τι μου gold έχει- μάζεψα. ξέρεις τι μου έχει λείψει πολύ. Οι εποχές Discord, Witcher, Skyrim, Music και Building. Αλλά δεν νομίζω δεν Και- μπορούμε να βάλουμε πια. Ναι, είχαν γαμηθεί τα Είχα bots σε ένα- κάποια φάση. Είχα ένα μποτάκι. Είχα ένα μποτάκι. Αλλά νομίζω δεν παίζουν πια τα bots. Ναι, ναι, παίζανε περίεργα τραγούδια. Έτσι. Ξέρεις ποιο ήταν το καλύτερο, το ρύθμο. Μπρο, δεν ξέρω πόση ώρα σκάβω και δεν μπορώ να βγω έξω. Πρέπει να έχω βγει στο πιο ψηλό βουνό του κόσμου. High Hrothgar, Πώς off λέγονταν, roads of the world. πώς λέγονταν το πρώτο βουνό. Το High Rothgard, το άλλο, το μικρό. Που πας Riverwood. Και είναι από κάτω από το Riverwood ακριβώς. Α, ρε. Το πώς το έλεγε, ρε μαλάκα. Δεν θυμάμαι. Κάτι μπάρο, ρε. Α, ναι, όντως. Bleed κάτι μπάρο. Μπλικ, Κάτι, ναι.
Μπράβο, μπράβο. Πού το θυμάσαι. Bleak Falls Barrow, κάτι τέτοιο. Νότι τσου, καλησπέρα. Καλησπέρα. Μπρο, πώς είναι ένα σκάφο, μπρο. Εγώ θέλω να έρθει να δεις στο δωμάτιό μου, ρε. Άμα βγω έξω ποτέ. Ακούω λάβα τώρα. Όχ, κάποιος κάνανε follow, παιδιά, ευχαριστώ για το follow. Δεν μπορώ να δω για κάποιο λόγο ποιος κάνει follow. Δύο follow, μπρο. Ναι, πρέπει να φτιάξω τα alerts. Καλησπέρα Πρέπει, μπρο. και στους δύο. Είναι Java, ναι, είναι το Java Edition αυτό. Είσαι εδώ, μπρο. Δεν υπάρχει αυτό που συμβαίνει. Μπορώ να σκάψεις 1000 blocks πάνω και δεν έχω βγει έξω. Σκάψω όλο ευθεία πάνω, ρε. Όλη ευθεία πάνω, ναι. Ναι, ρε. Βρήκα και iron εδώ. Άκυρο ήταν ένα κομμάτι. Ποτέ δεν σκάφεις ευθεία πάνω. Ποτέ δεν σκάβεις ευθεία κάτω, ρε, μπρο. Το ίδιο είσαι και αντίστροφα. Γιατί υπάρχει Πέρασε περίπτωση κάτω να από τη λάβα. Εντάξει. Ναι, ρε, το ξέρα, μπρο. Βρήκα στο βουνό πάνω, βρήκα στον πάγο. Ναι. Α, είναι και Ναι, βράδυ. παιδιά, είναι το Java Edition το Minecraft. Νομίζω το Bedrock. Για πες μια τα chords για το σπίτι, ρε. Νομίζω στο Bedrock τα ονόματα ξεκινάνε με 9 και Να τελειώνουν σου με πω, 9. έρχομαι σε μισό λεπτάκι, ρε. Έλα, ναι. Πρέπει να κλειστώ μέσα όμως. Είναι μονταρισμένο ή χωρίς? Τι είναι μονταρισμένο? Εννοείς δεν έχω κάποιο cheat, αν εννοείς αυτό. Έχω ένα texture pack, απλά δεν το έχω βάλει τώρα. Το είχα βάλει στην αρχή. Τι έκανα, πέταξε το άξι. Πέστρεψα, αδερφέ μου. Καλώς ήρθες, φίλε. Καλώς Cool. ήρθες. Ναι, καλώς ήρθες, φίλε. Ωραία. Θα ήθελα να ήξερα τα chords του σπιτιού. Περίμενε. Πρέπει να είμαι. Ρε, πρέπει να σου πω κάτι, γιατί όταν μιλάς ψιθυριστά μου θυμίζεις τη φωνή που έχεις 12 χρονών. Πραγματικά. Τι λέει? Αυτό θα το απαντήσει ο Μάριος, δεν μου φαίνεται όμως λογικά βανίλα. Δεν έχω βάλει κάτι, κάποιο τέτοιο. Τι είναι Δεν έχουμε mods. Ναι, mods, αν έχω βάλει. Ναι, ρε, ναι, βανίλα είναι. Νόμιζα texture pack, ρε. Ναι, παιδιά, βανίλα είναι. Δεν λέω το original, αλλά το μονταρισμένο έχει πλάκα. Εντάξει, υπάρχουν πολλά mods, ρε φίλε. Να βάλεις να παίξεις Φανερό και χρειάζονται, εντάξει, άμα παίζεις Ναι, συχνά, το βαριέσαι. Που έχω πολύ καιρό να παίξω, είναι μπει όλα αυτά καινούργια πράγματα. Είναι ενδιαφέρον. Εννοείται, ρε. Εγώ είχα κατεβάσει. Κάτσε, γιατί εδώ ακούγονται είχε από τα εγκατατζίες. Εγώ είχα ένα mod, ένα Pokemon mode, ρε. Α, και εγώ το έπαιζα αυτό παλιά, αυτό γάμαγε, ρε. Το Pixelmon. Πώς τα λέγε? Ναι, Κάπως έτσι το λέγε. Κάπως έτσι, ναι. Pixelmon. Κάπου δεν θυμάμαι. Ναι. Κοίτα, άμα το έχεις παίξει τόσες πολλές φορές το Vanilla και ό,τι game και να είναι, μετά από λίγο βαρεθείς, το βαριέσαι, ναι, και είναι λογικό.
Να σου πω ρε, αν μου πεις τα course για το σπίτι τώρα, τι θα γίνει. Θα στα γράψω στο chat. Έτσι, να το βαρεμάρα. Μέχρι να στρίψω το τσιγάρο του θέλω έτοιμα τα course. Τι να το κάνω ρε μπρο το... Α, όχι, το τέτοιο μου έχεις γράψει. Δεν σου έχω βάλει το Y. Το κέντρο. Το κεντρικό. Άμα σου Εντάξει, βάζα... πώς δουλεύουν αυτά πλέον, ρε bro. Γιατί θυμάμαι παλιά, ξέρω, πήγαινε σε ένα συγκεκριμένο Y να μαζέψεις iron, ένα συγκεκριμένο Y να έχει diamond Το και τέτοια. Pixelmon έχει γίνει πολύ διάσημο αυτές τις μέρες. Το Pixelmon το είχα το 2014-2015, ξέρω, κάτι τέτοιο. Δεν πάει τέτοια εποχή, bro. Πάρα πολύ παλιά. Ναι. Α, και τότε είχε γίνει χαμός, ρε, το παίζαν όλοι. Ναι. Α, δεν είναι πολύ μακριά. Θα είσαι στο βουνό πάνω, ρε. Ναι, αλλά είναι πολύ μεγάλο το βουνό. Το όντως το High Throat of the world. Boom. Πώς το λέγανε εδώ που ήρθε, ρε, που σου μαθαίνει το shout. Graveyards. Αυτή ήταν βασικά. Όχι, ήταν πολύ αυτή. Έτσι, εγώ σαν όρο, συγκεκριμένος πώς λέγονταν, Δεν ρε. θυμάμαι πώς λέγονταν ο συγκεκριμένος. Πού να θυμάμαι, ρε bro. Πώς λέγονταν ο συγκεκριμένος. Είχαν όλοι τα ονόματά τους εντωμεταξύ, αυτό έχει πλάκα. Θα κάνω κάτι πάρα πολύ περίεργο τώρα, να ξέρεις. Φοβάμαι να πάω από το χιόνι, ρε, ναι. Βουλιάξα μέσα απευθείας, ναι. Πώς θα αντιμετωπίζεις αυτό. Το χιόνι. Ναι. Ή περιμένεις να πας κάτω και βάζεις blocks πάνω, ξέρω εγώ, ή σκάβεις γρήγορα. Ενώ υπάρχει τρόπος να το μετέβεις, ρε. Τι να το κάνεις? Μετέβεις, δηλαδή να περάσεις. Πώς το είπες? Να μετέβεις. να μετέβεις. Τι είναι να μετέβεις? Να περάσεις, ρε. Να κάνει μετάβαση. Κατάλαβες. Να μεταβείς θες να πεις, αλλά και πάλι λάθος είναι. Το κακομοίρη. Να το διασχίσεις, ρε Ιωάννη. Που έχεις βάλει το μικρόφωνο στα ρουθούνια. Δεν είναι τόσο κοντά, είναι. Ναι, είναι. Καπνίζω, ρε, γι' αυτό. Και φυσάς πάνω στο μικρόφωνο, Σαν το πλάι, σαν τον κυριάτρια. Είναι δυνατόν αυτό που συμβαίνει. Πάντως έχουμε και οι δύο full τέτοιο, έτσι, είναι πολύ καλύτερο τα τέρμος από το Minecraft. Ναι, ρε. Δεν κολλάει το ατέρνο. Εντάξει, μόνο με το Ναι. view distance είναι η μαλαγία. Κάπως πρέπει να φτιάξεις και server μόνος σου, ρε. Τα files του Minecraft, αλλά... Τι? Κάπως πρέπει να φτιάξεις και μόνος σου server από τα files του Minecraft, ξέρω. Να βάλεις το δικό σου κόσμο, ναι, σίγουρα θα γίνεται, ρε. Έτσι ήταν και στο Minecraft, μπορούσες να βάλεις το δικό σου κόσμο. Να βάζεις τα αρχεία. Δεν λέω αυτό, ρε. Εννοώ μπορείς να έχει ενσωματωμένο το Minecraft τρόπο να φτιάχνει server. Που δεν χρειάζεσαι το third party εφαρμογής. Ή μπορείς να φοράς leather boots για να μην... Α, άκου τι λέει εδώ ένα παιδί. Λέει μπορείς να φοράς leather boots για να μην βυθίζεις στο χιόνι. Θα το λέει, Ανεξαρτήτως τι άλλη πάνω πλοία φορά. Ναι, δεν ξέρω. Εδώ για leather λέει. Νοτίτσου. Αυτό το draw distance έχω ακραίο FPS, no? Πάντως έχω βρει iron εκεί που δεν περιμένω θα βρω iron, έτσι. Δηλαδή μέσα σε 6... Μέσα στο σπίτι, 6 ναι, μέσα σε 6x7. Πήγα ως ολόκληρα cave και δεν έβρισκα. Κοίτα, μην Πήγαμε φανταστείς τη και εγώ μαλακία έχω με πολύ. κυνήγαγε. Ένα βρίσκω κάθε φορά. Το creeper.
Έχει βγει, επιβεβαιώσαμε λέει, στο χάρτη είναι ο αυτός ή όχι? Fancy Llama, λέει, έχει βγει ένα mod που είναι κλάσεις ανώτερο από το Pixel Moon. Λέγεται Cobblemon. Καλά, γενικά δεν έχω ασχοληθεί πολύ με mods στο Minecraft. Να μην λέω, ένα mod είχα κατεβάσει μόνο, αυτό το Pokemon. Εγώ παλιότερα έχω κατεβάσει καμιά μόνο. Και μετά textures, packs και shaders, ας πούμε. Στα νιάτα μου. Προφανώς. Θα κάνω πάρα πολύ ώρα να έρθω να... Μπορεί να τρέξω να φαΐ. Είναι τεράστιο αυτό το βουνό αυτό. Ρε φίλε, εγώ κατεβαίνω και νομίζω ότι όλο δεν κατεβαίνω. Πόσο κάτω σκοπεύεις να το πας αυτό ρε? Όχι πολύ. Μέχρι Σαν bedrock. τάρταρα. Μέχρι να μην μπορώ να σπάσω άλλο μπλοκ. Είμαι μέσα στα Θα τέτοια δούμε. τώρα. Τι είναι αυτό ρε? Έλεγα έχει μια τέτοια, μια κατσίκα εδώ. Δεν είναι τίποτα με τι σου Ναι, έχει αξίζει. κατσίκες. Νομίζω σου δίνει ότι δίνει και Τίποτα αγελάδα, δεν μου έδωσε. δέρμα. Όχι. Τίποτα δεν μου δώσε. Κοίτα, έχω αρχίσει να κουράζομαι, η αλήθεια είναι, και τώρα σκέφτομαι το πώς θα ανέβω πάνω. Θα μπορώ να σε κάνω TP, υπάρχει το TP. Δεν νομίζω πως υπάρχει κάτι Εγώ τέτοιο. προσωπικά φτιάχνω δικά μου mod packs και περνάω το χρόνο μου φτιάχνοντας Βασίλεια. Για μισό λεπτάκι, παιδιά, γιατί Για να προς τη λάθος κατεύθυνση ρε πράγμα. μάλιστα. Είναι λίγο... Οχ, τι έκανα ο βλάκας. Εκεί. Σκατούλες. Όπα. Δυστυχώς δεν είμαι για πολύ ρευνό. Σήμερα. Σε λίγο πρέπει να την κάνω. Πώς θα μείνει ο σερβερ Κάτσε λίγο γιατί προσπαθώ να φτιάξω την κάμερα. Μην αγχώνεσαι, και εγώ θα κλείσω τώρα σε λίγο. Άμα μείνω εδώ μέσα, νομίζω δεν κλείνω σερβερ. Θα πρέπει να σου δώσει λογαριασμό ρε μπρο, γιατί μόνο από το site μπορεί να το ανοίξει. Λογικά ναι, θα ανέβω με πέτρες. Απλά ήθελα να ανέβω με ξύλο, γιατί θα παίξω με ξύλο μετά. Τι είπες, Γιάννη? Θα σου δώσει το λογαριασμό που φτιάξα ένα τέρνο να μπαίνεις να φτάσα ρε μπρο. Έφτασε σπίτι. Δεν νομίζω. Τι σπίτι δηλαδή? Γιατί δεν έχουμε φάει να φάμε αλλά. Ναι, Του είπα έχουμε και μαζέψει αγελάδες εδώ έξω. όντως θέλουμε φαΐ. Νομίζω είναι πιο μάστα από το που πάμε για mine. Χρειάζεται και το μάι. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι... Να, σε βλέπω ρε. Βλέπω το name tag σου. Για να είναι εδώ οι αγελάδες μου. Λοιπόν, Μαρία έκανα μου, εγώ τώρα? βγαίνω εγώ, bye. Θα τα πούμε ρε, θα τα πούμε. Ciao, ciao. Δεν πάει. Άντε, bye. Για, πρόσεχε πως θα έρθεις, πρόσεχε πως θα έρθεις. Όχι, όχι, αποκλίνω. Με τι έχεις κάνει εκεί ρε μπρο. Τι έχεις κάνει εκεί μαλάκα με πέτρινα είσαι. Ναι, άστο. Είμαι τόση ώρα κάνω, πόση ώρα κάνω stream? Μία ώρα. Μία ώρα και 10. Σκάβω. Άβησα. Ναι. Μια πατάτα.
Στο είχα πει αυτό στο προηγούμενο. Σου λέω θα πεθάνουμε κάποια στιγμή βάναυσα και το τελευταίο πράγμα θα πω είναι. Το μαλακάρι. Σου λέω ρε. Σου λέω εσύ και ο Μανώλης. Δηλαδή σκέφτομαι ότι όντως και IRL θα φύγετε από κάποια ρεματιά. Ακούς. Ναι, για λίγο. Λέω θα φύγετε από καμιά ρεματιά IRL ρε. Και το τελευταίο πράγμα που θα πείτε είναι όντως αυτό. Ναι, ρε, στάνταρ είναι. Το βλάκι. Θα φύγετε να πούμε. Καμιά μέρα. Ξέρεις, βλέπεις αυτούς που φεύγουν από τις γκρεμίλες, μπρο, ξέρεις, στην Ταϊλάνδη και πέφτουν για κανένα τρίλεπτο, ρε, μέχρι να φτάσουν κάτω. Που ο Μανώλης όντως αυτό το πήρε. Το χαζό. Μπρο, ψινοπατάτες, μπόλιγες, μπρο. Καλά, εντάξει, εγώ εδώ ακούω Herobrine τέτοιο να ξέρεις. Herobrine Sound. Δεν ξέρω πώς δεν έχει φτάσει σε cave, ρε. 2010. Γιατί να το κάνεις αυτό εδώ? Γιατί. Το μάζεψα, ρε, μαζεύει. Θα σε βοηθήσω, ρε, να ανέβεις. Τι να σου πω. Εγώ θα ντρεπόμουν να το κάνω αυτό στο φίλο μου. Τι είναι τώρα τα... Έλα ρε μπρο, πήγαινε κλειστό νερό. Το έχω κλείσει, το έχω κλείσει. Άστα, βασικά για να μπορούσα να ανέβω. Το έχω μαζέψει τώρα. Τι λέει, το form, the fog modpack έχει γίνει πολύ τρομακτικό τις τελευταίες μέρες. Ποιο είναι αυτό που άκουσα τώρα? Δεν έχω βάλει. Αλλά γενικά το Minecraft έχει γίνει πολύ τρομακτικό. Τώρα ο Γιάννης πάλευε ένα τέρας να πούμε που έβγαζε κραυγές. Δεν θυμάμαι το όνομά του. Τι ήθελα εγώ τώρα να κάνω? Να κάνω ένα pickaxe. Να κάνω ένα pickaxe. Πρέπει να σου πετάξω ένα pickaxe από πάνω, μπρο. Να σου στείλω εφόδια, μπρο. Η αλήθεια είναι ότι μου έχεις δυσκολεύσει πολύ τη ζωή με αυτό που έκανες. Δεν μπορούσα να σκητωθώ, μπρο, έφτιαχνα το pickaxe από το crafting table και το πέταγα, instant. Δεν μπορούσα να σκητωθώ με το νερό, μπρο. Μπρο, που είσαι. Μπρο, σου πετάω εφόδια. Τι λες, μπρο? Έχει 4 τόρτσες τώρα. Μπράβο, Γιάννη, μπράβο. Πέταξε και φούντρα, σκύλε. Ναι, ρε, μπρο. Λες πάσα πατάτες, ρε, και μέσα σε κανένα stack και... Α, έχει Herobrine το τέτοιο. Δεν έχω ψαχτεί. Εγώ τώρα έχω πετύχει στα αλήθεια, μπρο. Νότιτσου δεν έχω ψαχτεί με mods καθόλου, ρε. Ο Γιάννης πάντως αυτό που είπε ισχύει, έχει όντως τραυματική εμπειρία με Herobrine IRL πριν μπει ο Herobrine σε mods και τα λοιπά. Ο Γιάννης έχει γίνει μάρτυρας. Ζήσει άσχημα πράγματα.
Μάλιστα και κόμπλ και τέτοια τώρα, να έχω χτίσουν πε- και τίποτα. Ακούς Γιάννη, τον έχω πετύχει Καλή. λέει και εγώ στο original. Δηλαδή είναι πολλές οι... πώς λέγονται? Σου λέω, bro. Οι θεάσεις του Herobrine. Αυτά τα φαντάσματα. Μόνο εγώ δεν τον έχω πετύχει το Herobrine. Αλλά ξέρεις, είναι σαν το Hogwarts το Herobrine. Τον βλέπει μόνο αυτός που... πώς το έλεγε? Που πρέπει να τον δει. Λες, Ναι. ήθελα απλά να με τρομάξουν εκεί που ήμουν, bro. Ο αδερφός του Νότς, Ξέρεις ότι πάντα εγώ μπέρδευα τον Νότς με τον Ζοκ για κάποιο λόγο το όνομα. Έλεγα Νότς, έλεγα βασικά Ζοκ και μετά έλεγα Νότς. Τέλος πάντων. Bro, έχουν μαγευτεί, έχω μαζέψει εδώ αγελάδες μπόλικες, bro. Σοβαρά. Πού βρήκες ρε μπρο πανίδα? Βρήκα μια, δύο, τρεις αγελάδες, Αυτά τα μέρη. τους έφτιαξα εδώ ένα κλουβί. Σε αυτά τα Τσακούσα μέρη τα μέσα. άγωνα. Έχουμε τώρα ένα πενταριά αγελάδες, Έκανα κάτι επισκευές σε ένα πύργο που έφτιαχνα και καθώς πετούσα με τα ελάιτρα τον είδα. Λάιτρα, bro, δεν έχω φτιάξει ποτέ λάιτρα. Ναι. Δεν φτιάχνεις ελάιτρα Γιάννη, τα παίρνεις από Το βρίσκεις. από το end, ναι ρε μπρο. Από τα Βάζω στους ruins πύργους, του... Ναι, δεν είναι πύργοι. Είναι πύργοι, αλλά δεν το βρίσκεις στους πύργους. Μαζί με τους πύργους, κάποια από αυτά έχουν και καράβια. Να σου στον πω, αέρα. bro, πόσο κάτω θα πας, bro. Σούπαρα, μέχρι bedrock. Ελάιτρα τα βρίσκεις Ναι. στην πόλη του End. Ναι, τα βρίσκεις στην πόλη του End, αλλά τα βρίσκεις στα καράβια των πόλεων. Δεν τα βρίσκεις νομίζω στους Α, πύργους. οκ. Να, Τι ναι. μέσα σε chest φάση. Όχι, είναι σε ένα καμβά στον τοίχο. Και από κάτω Α, έχει να σε στήσεις με διάφορα item frame. χρήσιμα. Ναι. Οκ. Καλά, δεν έχεις ποτέ ελάιτρα, ρε φίλε. Όχι, bro, δεν έχω παίξει τους. Ακραίο, μπρο, ακραίο. Σιγά το πολύ, ρε, μπρο. Βαριέμαι λίγο εύκολα έναν κόσμο, ρε. Ναι, όντως. Παίζει τόσο χρόνια Minecraft, αλλά δεν έχεις ξέρεις ασχοληθεί τόσο με Minecraft. Αλλά ο Herobrine ήξερε να εμφανιστεί σε σένα, να πούμε. Το newbie. Bro, να εμείς φαντάζεσαι. ήταν, τώρα από τους πρώτους μου κόσμους ήταν. Ναι, ρε, bro. I'm joking. Φοβόμουν I'm να just βγω έξω, messing μαλέρα. Ωε. Μάλιστα, που έχεις κατέβει με crafting table, bro. Ναι. Είναι αυτά τα... Όχι. Δεν κατέβηκα με αυτά. Αυτά τα έφτιαξα στην πορεία για να φτιάξω τα τέτοια, bro. Τα Έχεις pickaxe. αξίδες, Ναι. Πεθαίνω. Αδερ μου, Αλλά, εγώ για τόσο είμαι για σήμερα. ναι, δεν το λέμε, θα κλείσω και εγώ τώρα. Κατέβα κάτω, πώς θα κατέβεις. Ναι, ρε, bro, κατέβω με το νερό. Κατέβα, ναι. Το καταφέρω, λες. Κατέβα να αποχαιρετήσουμε από εδώ πέρα κάτω. Έχω 26 levels, man. Πήδα, απλά πήδα, δεν θα πεθάνεις. Όχι, ναι. Ναι. Ναι, κατέβω, πώς θα ανέβω πάλι μετά. Το νερό, ανέβω. Με το νερό, ρε, bro. Καλά, όντως το κάνεις αυτό, όντως. Μαλακία σου είπα. Απλά κατέβα με το νερό, ρε, bro. Καταφέρω, λες. Το έχω. Τι? Αποκλείεται το σοφλάκι. Βάλει λίγο νερό κάτω, ρε. Βάλει λίγο νερό να κατέβουμε. Όχι, θα τα αφήσω να κάνουν τη spawn τώρα, καλά να πάρεις. Βάλει λίγο νερό να κατέβουμε. Το inside λέει γαμάει. Το πέτρωμα το κόκκινο λες, ή το άσπρο. Να χτίσεις λέει πόλεις από κάστρα και τι λέει. Γιάννη, Λέω, bro, εγώ αυτό το κόκκινο ξύλο θέλω να βρω, bro, γιατί δεν το έχω βρει. Ας πω, ρε, bro, ρίξε λίγο νερό να κατέβω, δεν μπορώ να κατέβω. Έλα, μου μάζευες τα πράγματα, ρε, bro. Αρχίδι, τα levels μου, ρε, μαλάκα, αρχίδι. Μάλιστα με το σπαθί μου. Έλα ρε. Πήδα.
Το βλέκ. Λοιπόν, έλα να αποχαιρετήσουμε το. Απλά λέω. Ναι ρε, Ναι, μου έδωσες όλα τα κόμπλ, ρε. αφού ήταν κάτω ρε bro. Λοιπόν, έλα να αποχαιρετήσουμε τον κόσμο, να κλείσουμε αυτό το epic επεισόδιο που πέθανες μπροστά στα Το μάτια μου. λάβεις. Το λάβεις τα ζούρι. Έφυγα, μπρο. Αλήθεια φέρουμε, τώρα, έτσι. πας να κάνεις κάτι τέτοιο. Έτσι θα ανέβω, μπρο, ξέρεις. Τι να ξέρεις, πήγες να βάλεις νερό από κάτω σου, πέθανες, δεν έχεις βάλει ποτέ ελάιτρα. Μην μου το παίζεις, μάγκας. Όχι. I'm joking. Λοιπόν, έλα να αποχαιρετήσουμε τον κόσμο. Κάτσε. Βάλε το F5. Ζαλίστηκα. Κάτσε, ναι, δεν μπορώ. Κάτσε δίπλα μου. Βασικά βγάλε το κράνος, δίπλα. Βγάλε το κράνος. Λες, Ναι, και έλα δίπλα μου. θα δουν το skin, φίλε μου, το Bloodborne. Α, κάτσε να βάλω κι εγώ. Το φοβερό το skin το δικό μου. Δεν έχεις παίξει Bloodborne, ναι. Όχι, αλλά έχω μπέρτα εγώ. Όχι, δεν έχω παίξει. Έλα, ναι. Λοιπόν, 2013 outro, πάμε. Όχι, δεν έχω παίξει, by the way, Bloodborne, Ιωάννη. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Χάρηκα που σας γνώρισα. Νότιτσου, εμείς χαρήκαμε που ήσουν μέσα. Και... Όντως, ναι, μου. Λοιπόν, Ευχαριστούμε για τα tips κιόλας. θα... Leather boots, ναι. Όντως. Είναι useful γιατί έχουμε πολύ βουνό εμείς εδώ πέρα. Λοιπόν, θα κάνουμε και άλλα βιντεάκια και εννοείται στριμάκια, οπότε έκανες το follow σου, οπότε θα σου έρθει ειδοποίηση φαντάζομαι στο επόμενο στριμάκι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όσους ήταν μέσα και θα τα πούμε στο next video. Γιάννη, εδώ ακούγονται Herobrine τέτοια, το άκουσες, Σταματάμε, γιατί θυμάμαι τα παλιά. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Καλό βράδυ.